Λοιπόν, σχετικά με την οδική ασφάλεια, βέβαια, θα μπορούσαμε να μιλάμε όχι ώρες, αλλά μέρες. Οπότε στα 20 λεπτά στο χρόνο που μου έχετε δώσει, θα προσπαθήσω έτσι να πω όσο περισσότερα μπορώ σε ένα γενικότερο φάσμα. Είναι γεγονός ότι στην Ελλάδα κάθε χρόνο εξαφανίζεται ένα μικρό χωριό, συνάνθρωποι μας τραυματίζονται και κάποιοι από αυτούς καταλήγουν με μόνιμη αναπηρία, αλλάζοντας δραματικά την ποιότητα της υπόλοιπης ζωής τους. Παρά τα νομοθετικά μέτρα που έχουν ληφθεί σήμερα από την ελληνική πολιτεία, η κατάσταση στη χώρα μας δεν έχει βελτιωθεί ικανοποιητικά. Ο φόρος αίματος που πληρώνουμε κάθε χρόνο συνεχίζει να είναι βαρύς, ιδιαίτερα στα Δωδεκάνησα και περισσότερο στο νησί μας στη Ρόδο, και ειδικότερα τους καλοκαιρινούς μήνες λόγω του τουρισμού, τα τροχοφόρα αυξάνονται και το αποτέλεσμα είναι για το υπάρχον οδικό δίκτυο τα τροχαία να είναι αυξημένα. Από τα στατιστικά του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης προκύπτει ότι τα περισσότερα ατυχήματα σημειώνονται το μήνα Ιούλιο, ακολουθούν ο Αύγουστος και ο Σεπτέμβριος, ενώ ο τελευταίος μήνας είναι ο Φεβρουάριος. Οι ημέρες με τα πιο συχνά τροχαία είναι το Σάββατο, η Παρασκευή και η Κυριακή και λιγότερο ακολουθεί η Δευτέρα. Ο Σύλλογος Εκπαιδευτών Οδηγών Δωδεκανήσου, ο οποίος είναι μέλος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Εκπαιδευτών Οδήγησης, είναι ευαισθητοποιημένοι πάνω στο θέμα οδική ασφάλεια και συμβάλλουν μέσα από την άρτια εκπαίδευση των υποψηφίων οδηγών, την επανεκπαίδευση σε όσους ήδη κατέχουν άδεια οδήγησης, την αρχική και περιοδική επιμόρφωση των επαγγελματιών οδηγών και σεμινάρια που έχουν γίνει κατά καιρούς σε σχολεία όλων των βαθμίδων εκπαίδευσης. Οι παράγοντες τώρα που συνθέτουν το τροχαίο ατύχημα είναι τρεις. Είναι ο άνθρωπος, το όχημα και ο δρόμος. Ο άνθρωπος βέβαια μπορούμε να πούμε ότι είναι με ένα ποσοστό στο 95% και ένα 5% στο τροχαίο ατύχημα έχει σχέση το όχημα και ο δρόμος. Συνοπτικά, τα κυριότερα αίτια των σοβαρών ατυχημάτων αναφερόμενα σε οδηγούς, στον άνθρωπο δηλαδή σε συνδυασμό με το όχημά του. Μισό λεπτό να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Είναι η υπερβολική ταχύτητα, που με τον όρο υπερβολική ταχύτητα δεν σημαίνει ότι τρέχουμε με 130 ή με 150 χιλιόμετρα την ώρα. Σημαίνει ότι και με 50 χιλιόμετρα όταν κινούμαστε στο αστικό δίκτυο, σε έναν δρόμο, πυκνοκατοικημένο δρόμο, όπου υπάρχουν σχολεία, τα 50 χιλιόμετρα είναι πολλά. Αυτό θεωρείται υπερβολική ατύχημα μέσα σε κατοικημένη περιοχή. Ένας άλλος παράγοντας είναι το αλκοόλ ή η οδήγηση υπό την επίρρεια ναρκωτικών ουσιών ή φαρμάκων. Το τρίτο θέμα είναι η απόσπαση της προσοχής του οδηγού, που αυτό εξαρτάται από τη χρήση του κινητού. Βλέπουμε συχνά στους δρόμους οδηγούς να είναι μονίμως με ένα κινητό στο χέρι. Παιδιά που μαλώνουν στο πίσω κάθισμα δύναται να μας αποσπάσουν από την προσοχή μας, ή καμιά φορά και έντονες συνομιλίες που υπάρχουν μεταξύ των επιβατών. Η κίνηση στο αντίθετο ρεύμα, το αντικανονικό προσπέρασμα, η μη χρήση ζώνη ασφαλείας ή κράνους. Βέβαια, όσο αφορά τη χρήση της ζώνης ασφαλείας, θα έχουμε παρατηρήσει ότι κάπως έχουμε συνηθίσει μπροστινή να φοράμε ζώνη ασφαλείας. Αυτό που ακόμη δεν μας έχει γίνει βίωμα και δεν μας έχει γίνει συνήθεια είναι η χρήση της ζώνης ασφαλείας στους πίσω επιβάτες, που είναι το ίδιο επικίνδυνο. Και επίσης η μη χρήση κράνους στους οδηγούς οδικύκλων και η παραβίαση προτεραιότητας και η απρόβλεπτη κίνηση των πεζών, που ο πεζός, όσο ακίνδυνος καμιά φορά και να φαίνεται, είναι ένας βασικός παράγοντας τροχαίου ατυχήματος. Σκεφτείτε μία απότομη εμφάνισή του στο δρόμο, δύναται να προκαλέσει ακόμη και καραμπόλα. Έτσι λοιπόν ο πεζός θα πρέπει να είναι καλά ενημερωμένος και μορφωμένος, ώστε να ακολουθεί τις διατάξεις του κώδικα οδικής κυκλοφορίας και να μπορεί να προβλέπει τον κίνδυνο, αποφεύγοντας απρόβλεπτες και απότομες κινήσεις που ίσως προκαλέσουν ατύχημα. Ο δεύτερος παράγοντας, που είναι το όχημα, και αναφερόμαστε στην καλή κατάσταση
στην καλή συντήρηση, στην κακή συντήρηση του οχήματος, όσο ικανός και συνετός να είναι ένας οδηγός, δεν φτάνει για να αποφευθεί ένα τροχαίο. Επίσης, κάθε συνετός και συνειδητοποιημένος οδηγός θα πρέπει να προσαρμόζει τις κινήσεις του ανάλογα με την κατάσταση του οχήματός του. Για την κυκλοφορία στο δρόμο ενός κακοσυντηρημένου οχήματος, ευθύνη έχει και ο οδηγός, αλλά και η πολιτεία στις περιπτώσεις πλημελών ελέγχων των μεικτών κλιμακίων. Εννοείται ότι ένα κακοσυντηρημένο όχημα είναι επικίνδυνο όχι μόνο για τον οδηγό του και τους συνεπιβάτες, αλλά και για τον κάθε ανυποψίαστο πολίτη που θα βρεθεί στο δρόμο του. Οι βλάβες του οχήματος που συχνά οδηγούν σε τροχαίο είναι πρώτον τα φθαρμένα ελαστικά με αποτέλεσμα την ολίσθηση του οχήματος σε άσχημες καιρικές συνθήκες. Δεύτερον, η βλάβη ή η ελαττωματικότητα των φρένων. Και τρίτο, η έλλειψη φώτων του οχήματος ή αντικανονικά φώτα σύμφωνα με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ο τρίτος παράγοντας, που είναι το περιβάλλον στο οποίο κινούμαστε, δεν ξέρω αν άλλαξε η διαφάνεια. Κατέβουμε μισό λεπτάκι. Ωραία. Ο τρίτος λοιπόν παράγοντας, σημαντικός παράγοντας, είναι το περιβάλλον, το οποίο δεν είναι ένα περιβάλλον συγχωρητικό στους οδηγούς οι οποίοι έχουν κάνει λάθος. Όταν μιλάμε για το περιβάλλον, εννοούμε τους δρόμους, την σήμανση που υπάρχει. Έτσι, όσο αφορά τη σήμανση, είναι μέτρια ή κακή η σήμανση και στο περιφερειακό και στο αστικό και στο τοπικό δίκτυο, και ειδικότερα στη Ρόδο τους φερινούς μήνες, λόγω της εισρωής τεράστιου όγκου τουριστών, τα οδικά προβλήματα πολλαπλασιάζονται. Οι κακοτεχνίες στο οδόστρωμα. Σχετικά με το οδόστρωμα συναντάμε δρόμους με απότομες στροφές, ανάποδες κλίσεις, φθορές στην επιφάνεια του οδοστρώματος, ανομαλίες, λακκούβες, έλλειψη στιθέων ασφαλείας και πολλά άλλα. Ένα άλλο πρόβλημα που οδηγεί σε ατυχήματα είναι η παράνομη στάση και στάθμευση, και ειδικά όταν αυτό συμβαίνει πάνω στις διασταυρώσεις, που οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στην έλλειψη χώρων στάθμευσης και στην έλλειψη δυνατότητας επαρκούς αστυνόμευσης λόγω υποστελέχωσης της τροχέας. Όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με τις άσχημες καιρικές συνθήκες, πολλαπλασιάζουν την πιθανότητα πρόκλησης ενός τροχαίου δυστυχήματος. Οι συνέπειες τώρα και τα αποτελέσματα που προκαλούν τα τροχαία ατυχήματα είναι ολοφάνερο ότι είναι πολλές. Επιγραμματικά θα προσπαθήσω να σας παραθέσω μερικές από αυτές. Η απώλεια της ανθρώπινης ζωής είναι κάτι το οποίο δεν είναι δυνατόν να εκτιμηθεί σε χρήμα. Τα σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα και προβλήματα επιβίωσης των ορφανών παιδιών που αναμένουν μετά από ένα ατύχημα όπου θα χάσουν τους γονείς τους. Τα τεράστια ποσά που καταβάλλονται από το κράτος και τους ασφαλιστικούς φορείς για νοσηλεία, συντάξεις αναπηρίας και διοικητικά έξοδα. Η κακή εικόνα που δείχνει η χώρα μας στο εξωτερικό, που επηρεάζει το κύρος της και κατ' επέκταση τον τουρισμό. Επηρεάζεται σοβαρά η παραγωγικότητα. Επιβαρύνεται η ήδη υπάρχουσα γραφειοκρατία με τη σύνταξη εγγράφων, διότι σε ένα τροχαίο ατύχημα, όπως αντιλαμβάνεστε, επιλαμβάνονται διάφοροι φορείς, όπως είναι η τροχαία, η δικαιοσύνη, ασφαλιστικές εταιρείες και άλλοι φορείς. Η αύξηση των τροχαίων, των θανατηφόρων τροχαίων, θεωρείται πρωταρχικός παράγοντας διόγκωσης του δημογραφικού προβλήματος της χώρας μας μετά την υπογεννητικότητα. Οι παραπάνω θλιβερές διαπιστώσεις μας αναγκάζουν να αναζητήσουμε τρόπους για την μείωση των τροχαίων ατυχημάτων. Από την πλευρά μου έχω να προτείνω τα ακόλουθα, τα περισσότερα από τα οποία μπορούν να υλοποιηθούν άμεσα και που απαιτείται γι' αυτά κυρίως πολιτική βούληση. Επιγραμματικά θα σας παραθέσω μερικά, όπως είναι μισό λεπτάκι να βρούμε και την αντίστοιχη διαφάνεια. Λοιπόν, όπως είναι η διδασκαλία της κυκλοφοριακής αγωγής σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης.
η βελτίωση του συστήματος εκπαίδευσης και εξέτασης υποψηφίων οδηγών. Σε αυτό να προσθέσω ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Μεταφορών επεξεργάζεται ένα νέο σύστημα εξέτασης και εκπαίδευσης υποψηφίων οδηγών, που ελπίζουμε αυτό το σύστημα μέσα από αυτό το σύστημα να αναδειχτεί η αντικειμενικότητα, η διαφάνεια, ο ρόλος του εκπαιδευτή, ο πραγματικός ρόλος του εκπαιδευτή, ο διδακτικός του ρόλος, χωρίς όμως να προσβάλλεται το λειτουργήμα και η αξιοπρέπεια των εκπαιδευτών οδήγησης. Τρίτον, η εφαρμογή μέτρων για τη βελτίωση της κατάστασης των υπαρχόντων οχημάτων, η αντικατάσταση αυτών με νέα. Τέταρτον, η βελτίωση της κατάστασης του οδικού δικτύου. Πέμπτο, η εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού της τροχέας σε συνδυασμό με τη χρήση της νέας τεχνολογίας και η αστυνόμευση και η επιβολή των προστίμων. Δικαίως θεωρείται ότι ένα μεγάλο μέρος των τροχαίων ατυχημάτων οφείλεται στην έλλειψη παιδείας κυκλοφοριακής αγωγής, που όταν μιλάμε για κυκλοφοριακή παιδεία ή κυκλοφοριακή αγωγή δεν είναι τίποτα περισσότερο από την αγωγή και την παιδεία που πρέπει να έχουμε σε όλους τους τομείς. Είναι γεγονός ότι η εκπαίδευση από πολύ μικρή ηλικία είναι ο μόνος σίγουρος τρόπος για τη δραστική μείωση των τροχαίων ατυχημάτων. Η κυκλοφοριακή αγωγή χρειάζεται να συνδεθεί με την ανάπτυξη της πειθαρχίας και της συνειδητοποίησης της ένταξης του ατόμου στο κοινωνικό σύνολο, καθώς η οδική συμπεριφορά αποτελεί ουσιαστικά λειτουργία του ατόμου μέσα σε μια ομάδα που λειτουργεί με κάποιους κανόνες. Η κυκλοφοριακή αγωγή στο πλαίσιο του δυνατού θα πρέπει να ξεκινήσει από το νηπιαγωγείο, το δημοτικό, το γυμνάσιο, το λύκειο ως υποχρεωτικό μάθημα. Όταν κάποιος έρθει στις σχολές οδηγών στην ηλικία των 16 ή 18 ετών να έχει διαμορφώσει ήδη οδηγητική κουλτούρα και όχι να ξεκινάει να μαθαίνει κάτι στην ηλικία αυτή. Σημαντικό είναι να αποκτήσουν οι νέοι άνθρωποι κυκλοφοριακή συνείδηση αν θέλουμε πραγματικά να μειώσουμε τα θανατηφόρα και τα βαριά ατυχήματα, αλλά και γενικά τα ατυχήματα στη χώρα μας. Υπό αυτή την έννοια είναι σημαντικό που το Υπουργείο Υποδομών έχει αναπτύξει μία πλατφόρμα τηλεκπαίδευσης, το eDrive Academy. Παράλληλα, στα πλαίσια της αναβάθμισης και εξυγχρονισμού του συστήματος, ιδιαίτερη έμφαση θα πρέπει να δοθεί και στην άρτια εκπαίδευση των εκπαιδευτών που θα πρέπει να αναλάβουν τη διδασκαλία αυτών των θεμάτων. Πρέπει να επενδύσουμε στην εκπαίδευση και στον εκπαιδευτή και θα πρέπει όλοι οι φορείς να καταλάβουν ότι ο αρτιότερος, καταρτισμένος κλάδος που μπορεί να διδάξει τον κώδικο οδικής κυκλοφορίας και να αξιολογήσει ακόμη αν κάποιος μπορεί να οδηγήσει σωστά και να συνυπάρξει μαζί με τους υπόλοιπους χρήστες της οδού στην κοινωνία της κυκλοφορίας, είναι ο εκπαιδευτής υποψηφίων οδηγών μαζί με κάποιους συγκοινωνιολόγους. Για την αναβάθμιση της ασφάλειας των οχημάτων που κυκλοφορούν στους δημόσιους δρόμους, στους ελληνικούς δρόμους, θα πρέπει να πούμε ότι είναι κρίσιμο τα οχήματα να είναι σύγχρονης τεχνολογίας και αν όχι, τουλάχιστον να λειτουργούν τεχνικά σωστά. Η επιρροή της ηλικίας του οχήματος στον αριθμό των νεκρών από τροχαίες συγκρούσεις είναι σημαντικός. Ως εκ τούτου, είναι σημαντικό να δοθούν νέα κίνητρα για την αγορά νέων αυτοκινήτων, ειδικά τώρα που η ηλεκτροκίνηση έχει μπει στη ζωή μας. Μία ολοκληρωμένη στρατηγική πρόληψης περιλαμβάνει προσπάθειες βελτίωσης σε όλες τις κατηγορίες και σε όλες τις φάσεις. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή τη λογική, σχετικά με την οδό και το περιβάλλον, στόχος είναι η βελτίωση των οδικών αξώνων. Η καλύτερη σήμανση σε πρώτη φάση είναι κάτι που μπορεί άμεσα να υλοποιηθεί με πρωτοβουλία του Δήμου και της Περιφέρειας. Σε αυτό το σημείο να τονίσω ότι λόγω της φύσης του επαγγέλματός μας
Εντοπίζουμε καθημερινά τις ελλείψεις στο δικό μας δίκτυο και φυσικά είμαστε στη διάθεση των υπηρεσιών του Δήμου και της Περιφέρειας για να συμβάλλουμε στη βελτίωσή του. Όσο αφορά τα πρόστιμα, από την πλευρά της πολιτείας μπορεί να λειτουργήσουν αποτρεπτικά, αλλά θα πρέπει να επιβάλλονται με τρόπο που να μην είναι καθαρά φοροεισπρακτικός. Θα πρέπει να σκεφτούμε ποιος είναι ο σκοπός των κυρώσεων του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Υλοποιείται ο σκοπός αυτός με την επιβολή των προβλεπόμενων κυρώσεων? Και αν όχι, ποιο είναι το προσφορότερο μέσο για την υλοποίησή του? Λαμβάνοντας υπόψη τη δυσμενή οικονομική κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα μας τα τελευταία χρόνια και την τεράστια μείωση των εισοδημάτων της πλειονότητας των συμπολιτών μας, σε συνδυασμό και με τη μεγάλη ανεργία, ορθότερη είναι η άποψη υπέρ της μείωσης των προβλεπόμενων από τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας χρηματικών προστίμων, για τις παραβάσεις όμως εκείνες που δεν θέτουν σε κίνδυνο την ανθρώπινη ζωή. Πρόσθετα, οι παραβάτες να μπορούν να έχουν την επιλογή προσφοράς κοινωνικής εργασίας ως εναλλακτική λύση για την αποπληρωμή του προστίμου. Αντίθετα, προτείνω την αύξηση των προστίμων σε τροχαίες παραβάσεις που έχουν άμεση σχέση με την ανθρώπινη ζωή. Πάντως, πρέπει να τονίσουμε ότι οποιοδήποτε ύψος των χρηματικών διοικητικών κυρώσεων για τις παραβάσεις του κώδικα δεν μπορεί να λειτουργήσει αποτρεπτικά αν ο παραβάτης θεωρήσει ότι δεν πρόκειται να βεβαιωθεί η ενδεχόμενη παράβασή του. Θα πρέπει ο πολίτης να έχει την αίσθηση και το αίσθημα ότι ελέγχεται διαρκώς. Όσο αφορά την πόλη μας, καλό θα είναι να μπούμε σε μια νέα εποχή. Να αρχίσουμε να υλοποιούμε τα σχέδια βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Οι πόλεις βάζουν στόχο να λειτουργούν με λιγότερα αυτοκίνητα, με χαμηλές ταχύτητες και με πιο πολύ περπάτημα, ποδήλατο και καλή δημόσια συγκοινωνία. Είναι γνωστό ότι στους υφιστάμενους δρόμους δεν μπορούμε όλοι οι χρήστες της οδού να συνυπάρξουμε με ασφάλεια. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να περιορίσουμε όσο το δυνατόν την κυκλοφορία των οχημάτων. Ένα σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας πρέπει να στοχεύει σε ένα σύστημα συνδυασμένων τρόπων μετακίνησης που θα είναι προσβάσιμο για να καλύπτει τις ανάγκες κινητικότητας όλων των κατοίκων αλλά και των επισκεπτών τους καλοκαιρινούς μήνες, που θα εξισορροπεί τις ενδεχόμενα αντικρουόμενες επιθυμίες μεταξύ πολιτών και επιχειρήσεων, θα υπηρετεί παράλληλα κατά τον βέλτιστο τρόπο την ισόρροπη και ολοκληρωμένη ανάπτυξη των διάφορων τρόπων μετακίνησης και τους στόχους τους για βιωσιμότητα, οικονομική ανάπτυξη, κοινωνική δικαιοσύνη, υγεία και ποιότητα περιβάλλοντος. Θα αξιοποιεί στο μέγιστο το υφιστάμενο οδικό δίκτυο και τα υπάρχοντα μέσα δημόσιας συγκοινωνίας. Θα στοχεύει στην ήπια κυκλοφορία και όχι στην αύξηση της ταχύτητας. Θα υπηρετεί την προσπέλαση των ΑΜΕΑ με ειδικά σχεδιασμένες παρεμβάσεις, ώστε να αυξηθεί η παρουσία τους και να γίνεται σεβαστό το δικαίωμα μετακίνησής τους στην πόλη. Οι σημερινές κυκλοφοριακές συνθήκες σε όλες τις ελληνικές πόλεις προκύπτουν από απουσία πολεοδομικών σχεδιασμών και πολιτικών. Αναπτύχθηκαν υπολογίζοντας το αυτοκίνητο και έχουν γίνει πόλεις του αυτοκινήτου. Για να κάνουμε τη Ρόδο πόλη για τον άνθρωπο, απαιτούνται δραστικές λύσεις που θα αλλάξουν ριζικά τις προτεραιότητες και θα δώσουν έμφαση στο περπάτημα και στο ποδήλατο. Ανάλογα με τις οικονομικές μας δυνατότητες, θα πρέπει να δρομολογήσουμε λύσεις δημόσιας συγκοινωνίας, έστω για την κάλυψη του κέντρου της πόλης, το οποίο θα πρέπει να απελευθερωθεί από τα αυτοκίνητα. Οι βασικές προϋποθέσεις για την επιτυχία των στόχων της οδικής ασφάλειας είναι η ισχυρή πολιτική βούληση, η συνεχής διαβίου ενημέρωση των πολιτών, ο συντονισμός όλων των συναρμόδιων φορέων, η συμμετοχή των πολιτών, η συστηματική παρακολούθηση και αξιολόγηση των μέτρων και επαρκής χρηματοδότηση στην πρόληψη και την καταστολή.
η ανθρώπινη ζωή, μισό λεπτάκι να πάμε παρακάτω, είναι πάρα πολύ σημαντική για να χάνεται από αφροσύνη των πολιτών και πολιτιακή αδιαφορία. Θα σας ευχαριστήσω. Πιστεύω ότι